Λοιπόν, θέλω αρχικά να είσαι πίσω μου για να σε παρουσιάσω, κατάλαβα. Α, να είμαι κρυμμένη. Ναι. Α, δεν φαίνεσαι. Δεν ξέρω αν είναι καλό ή κακό αυτό. Γεια σας, τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά. Επέστρεψα με pool party και δεν είμαι μόνη μου. Καινούρια σεζόν με guest youtubers. Πρώτη και καλύτερη η Μάρα Σαμαρτή! Ένα χειροκρότημα! Τελείωσα! Δεν έχω πει ακόμα! Εγώ όμως, επειδή πίνω κι εγώ, αλλά δεν θέλω να χαλάσω το κραγιόν μου. Πόσο μπροστά είμαι. Την έφερα σήμερα εδώ να κάνουμε το πρώτο pool party της χρονιάς. Νομίζω είναι το collab που μου ζητάτε πιο πολύ από όλους να κάνω. Για κάποιο λόγο και γενικά στα σχόλια υπάρχει και πολύ μεγάλη σύγκριση ανάμεσά μας, ενώ κάνουμε κάτι διαφορετικό η κάθε μία. Η Δανάη το έκανε έτσι. Η Μάρα το κάνει καλύτερα. Αυτό το είδες από τη Δανάη και το έκανε. Και μετά εγώ θυμώνω, την παίρνω τηλέφωνο, βρυσίδια, ναι, στέλνω μπράβους. Ναι. Εξώδικα. Εξώδικα εννοείται. Την έφερα να κάνουμε το πρώτο στάθητα του Instagram. Τι πράγμα? Δεν το ήξερε, το βάλε τώρα. Μπήκα στο Instagram σου. Και πήγα κάτω στις πρώτες φωτογραφίες. Θυμάσαι την πρώτη σου selfie, γιατί στην αρχή ανέβασες μόνο φαγητά. Όχι. Τι έχεις να πεις για αυτή τη selfie? Ήθελα να δείξω τα μαλλιά μου. Είναι πετύχει η Google. Συγγνώμη να μην το δείξω. Λοιπόν, επειδή υπάρχει ιστορία πίσω από τις πρώτες φωτογραφίες του Instagram. Ναι. Το Instagram το είχα φτιάξει για να στέλνω σε άλλους YouTubers πράγματα και να τους δείχνω. Α, κοίτα πώς έκανα τα μαλλιά μου. Και είχες μια μανία με τα κολλάζ. Είχα μια μανία. Νόμιζα ότι έπρεπε να δείξω τα πάντα, όλο το ρούχο, ρε παιδί μου. Το outfit που το φορούσες σήμερα. Όχι. Έκανες παρέα με μια Τζίνα. Με την Τζίνα. Η Τζίνα πήγε στην Αμερική. Α, γιατί σταμάτησε και τα βίντεο. Σταμάτησε τα βίντεο, ναι. Αλλά πήγε στην Αμερική και για κάποιους λόγους δεν μπορεί να γυρίσει. Ας το αφήσουμε εκεί. Ο εθισμός σου με την Coca-Cola. I love you. Έχω γράψει πάνω I love you. Σου έχω κι άλλο. Και έχεις κι άλλο σε την Coca-Cola. Εδώ. Τι σκεφτόσουνα. Κοίτα λίγο. Αυτό δεν σου θυμίζει το emoticon που υπάρχει στο iPhone, το ανθρωπάκι που περπατάει. Απλά λίγο η στάση του σώματός του. Έλα τώρα, είναι γιο! Είναι γιο! Και λες, ωραία! Αυτή? Δεν θυμάσαι αυτή την κούκλα? Όχι. Ωραία, λοιπόν, ήταν ένας τύπος που μου την έπεφτε. Ναι. Και για να με ρίξει. YouTube έτσι. Με ήξερε και έξω από το YouTube. Α, οκ. Για να με ρίξει, μου έκανε τώρα μια Barbie. Πριν 3 χρόνια. Ναι. Και πίστεψα πως έτσι με έριξε, ρε παιδί μου. Εντάξει, θα της πάω μια Μπάρμπι στα 24 της και την έριξα. Έτσι το άσχετο, δεν είχες ούτε καν γενέθλια. Δεν είχα γενέθλια, δεν είχα τίποτα. Μου φέρνει την Μπάρμπι και μου φέρνει και πολλά ρούχα να τις αλλάζω. Και τα κράτησα αυτά, τον ξέκοψα αυτόν και μετά για λίγο καιρό, επειδή ξέρω ότι με ακολουθεί παντού, ανέβαζα παντού την κούκλα για να εκνευριστεί. Εντάξει, αλήθεια είναι ότι δεν περίμενα τέτοιο behind the scenes σε αυτή τη φωτογραφία. Τι περίμενες, η αγαπημένη μου κούκλα, την παίρνω παντού μαζί μου. Τα make-up skills. Συγγνώμη, γιατί κάνω ένας διαγωνισμός, δεν με έχει πάρει να μου δώσει λεφτά για ταξίδια. Συγγνώμη. Αυτή ήταν η απόκριες. Συγγνώμη, κοίτα ποιοι έχουν πατήσει like, το Fairy Garden. Σαμαρά. Σαμαρά, Ιωάννα. Δηλαδή, λέγανε μπράβο Μάρα, το κατάφερες. Μπράβο. Δεν καταλαβαίνω διαφορά ποιο είναι το κανονικό σου πρόσωπο και ποιο είναι το μαμένο, έτσι. Το γυμναστήριο, να συνεχίσεις ακόμα. Το γυμναστήριο, εννοείται κάθε μέρα γυμναστήριο. Αλλά λέω, κοίταξε να δεις. Αν κάνεις κάτι και δεν ανεβάζεις φωτογραφία, είναι σαν μην το έκανες. Οπότε, ας έχουμε και μια φωτογραφία του γυμναστήριου. Αυτό το κάνω στο φαγητό. Αν π.χ. θέλω να πιω αναψυκτικό ή να φάω καμιά σοκολάτα και αν δεν το έχει δει ο Δημήτρης π.χ. είναι σαν να μην την έχω πάει. Δεν έγινε. Αυτό. Mara the baby prostitute. Δηλαδή το κρύβω μέσα μου. Προσπαθώ να το καταπολεμήσω, να μην βγαίνει προς τα έξω. Ναι. Αλλά θυμάσαι τη φορά που έπεσα εκείνο το βράδυ στη Συγκρού με τα τακούνια. Αυτά μπορούσες. Όχι, όχι, κάτι παρόμοιο. Άμα πέσεις με τα κούνια στη Συγκρού βράδυ, μεσάνυχτα,
Μετά έγινε σε. Η μία τη νύχτα. Η μία τη νύχτα. Τι απέγινε. Έλα, αυτό το βάλει. Εντάξει, θα το βάλω. Wow. Παιδιά, λοιπόν, να σα πω κάτι. Ναι. Το μόνο πράγμα που μου αρέσει πάνω μου αρκετά. Ναι. Είναι τα πόδια μου. Δεν λέω πω μισώ το σώμα μου. Αλλά πιστεύω πω έχω σχετικά ωραία πόδια. Ναι. Οπότε παντού χώνω και ένα πόδι. Δηλαδή, θέλω να δείξω τα νύχια μου. Θα βάλω και ένα πόδι έτσι, να φαίνεται λίγο. Λοιπόν, σήμερα έχεις κάνει πολύ ωραία νύχια. Oh. Έχεις κάνει ένα πολύ ωραίο γοργονέ. Θες να το δείξεις στην κάμερα, να κάνουμε ένα κοντινό. Πάρα πολύ ωραίο. Αυτό... Λοιπόν, πίσω και από αυτά υπάρχει αστεία ιστορία. Οκ. Λοιπόν, άκου. Περπατάμε στον δρόμο με την Τζίνα. Ναι. Καλή ώρα. Και βλέπουμε ένα μαγαζί που είχε κινέζικα όλα 1 ευρώ και τέτοια και μπαίνουμε έτσι να χαζέψουμε και εγώ είχα φάει τα νύχια μου και λέω αχ να πάρω νύχια, να βάλω νύχια και βρίσκω αυτά τα καταπληκτικά νύχια και λέω πρέπει να τα πάρω και τα παίρνω και στο αμάξι ανοίγω το κουτί και είχε μέσα 12 και γυρνάω στην Τζίνα και της λέω α για κάποιο λόγο είχε μέσα 12 στο μυαλό μου ήταν ότι θα έπρεπε να έχει 10 και μου λέει α ναι ακριβώς σαν τα νύχια σου. Και κάποιος τόλμησε να μου γράψει από κάτω ότι είναι kids και ήμουν όλη την ημέρα μου τρομένη. Τα θεωρούσα cute, kawaii, k-pop και τέτοια. Οι πρώτες παρέες με celebrity. Τι έχεις να πεις για όλη σου αυτή την εμπειρία εκεί πέρα. Τι έχεις να πεις για τους celebrities που ανοίγουν κανάλια στο YouTube. Έχει κάνει η Σινατσάκη, έχει κάνει η Κατερίνα Καινούριο, έχει κάνει η Στεφανίδου, η Σκορδά, η Τσολάκη, η Σοφία Μουτίδου, εντάξει αυτή είναι άλλο πράγμα όμως, η Λιάκη. Η Δήμητρα, πώς λέγεται που ήταν μαζί σου. Α, η Δήμητρα Αλεξανδράκη. Η Δήμητρα Αλεξανδράκη, δεν τις παρακολουθώ καθόλου, καθόλου, όχι επειδή τις σνομπάρω, μου αρέσει πάρα πολύ η Μουτίδου. Γιατί με αντιγράφεις. Θέλω να ξέρεις πως αυτό ποτέ έγινε πριν από, το, από όταν το έκανες εσύ. Ναι, αφού ξεκίνησα με πίναπ εγώ. Εσύ ήσουν αυτό το έκανες πιο μετά. Ναι, αλλά εγώ είχα my burlesque, οπότε το πίναπ είναι δικό μου για πάντα. Δεν μπορεί να είναι δικό σου. Πέρασες μια φάση Ariana Grande. Δεν είναι λίγο Ariana Grande. Δεν είναι λίγο. Δηλαδή, πέρασε κρίση μέση ηλικία. Ταυτότητα. Ναι. Λοιπόν, πέρασα μια κρίση που ήθελα να είμαι. Japanese φάση. Α, καβάι. Ναι, κατάλαβα. Εκεί, ναι, τώρα την είδα. Όχι η Χαρατζούκου, δεν μου άρεσε. Εμένα η Χαρατζούκου μου άρεσε. Εμένα μου άρεσε το Innocent. School girl. Εντάξει, το γυρνάμε τελείως τότε πάλι. Πάλι. Τι έχεις να πεις για αυτή τη φωτογραφία. Λοιπόν, είναι... σε αυτή τη φωτογραφία θα αποκαλύψω κάτι. Για αυτή τη φωτογραφία. Ναι. Εντάξει, δεν θα σχολιάσω τη φωτογραφία, θα σχολιάσω όμως σε αυτό το event. Ήμασταν καλεσμένες πολλές YouTubers. Και μία YouTuber με την οποία δεν έχω κάποια σχέση. Τέλος πάντων. Έκλεψε κάτι. Γιατί νομίζετε πως επειδή την έχουν καλέσει μπορεί να πάρει οτιδήποτε υπάρχει on display. Αλλά αυτό γίνεται γενικά στα events. Ναι, γίνεται. Απλά αυτή την είδα και δεν μου άρεσε καθόλου. Τις άλλες δεν τις παρακολουθώ, αυτό έγινε μπροστά μου και δεν μου άρεσε. Είναι το μόνο πράγμα που θυμάμαι από εκείνη τη βραδιά. Λοιπόν. Μου δίνεις τη δική σου κοκακόλα. Ναι, πιες την. Δεν ξέρω πού είναι. Θέλω να μου πεις την εμπειρία σου που πήγες στην Ολλανδία. Πώς θα πέρασες στην πατρίδα μου. Είναι πρόσδεκτοι, αγαπάνε τους Έλληνες, νομίζεις. Ναι, και όλοι για κάποιο λόγο θέλανε να μας δώσουν συμβουλές, πώς θα πάτε εκεί. Ήτανε... Μπαίναμε να αγοράσουμε π.χ. μαγαζί που είχε τυριά, μπαίναμε να αγοράσουμε τυρί. Ναι. Και μας λέγανε, α, και θα πάτε εκεί πέρα και να πάτε από εδώ και να πάτε από εκεί και να πάτε... Δηλαδή, ήτανε πολύ πιο φιλόξενοι από ό,τι οι Έλληνες. Φήμες λένε, ναι. Θα την κάνεις Photoshop. Κάνεις Photoshop, Μάρα, εδώ φαίνεσαι 1,80 και στην πραγματικότητα είναι ένα, πόσο είναι, 52? Είναι 58, bitch. Δικαιολογήσου. Κοίταξε να δεις, υπάρχει ένα πρόγραμμα στο κινητό που λέγεται Τζίνα. Η Τζίνα λοιπόν ξέρει να τραβάει πολύ καλές φωτογραφίες. Ας πούμε η Εύελιν, όταν την βάζω να με τραβήξει φωτογραφία, με βγάζει από πάνω προς τα κάτω και μοιάζω ένα 40. Ναι, ναι.
Οπότε η Τζίνα βγάζει από κάτω προς τα πάνω. Φαίνεται το πόδι, νομίζει ο άλλος ότι είσαι ψηλή. Εκεί πέρα, ρουφάς και την κοιλιά. Η οποία όταν με βγάζει φωτογραφία μου λέει ρούφα, ρούφα, ρούφα. Όταν είναι να πάρω κιλά ή όταν είναι να φουσκώσω ή όταν είναι να πρεστώ, είναι εδώ. Δεν ξέρω γιατί. Εδώ, εδώ. Αυτό το τετράγωνο. Ναι. Εσύ που τα παίρνεις. Τη κοιλιά. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Δεν μπορείς να φανταστείς πώς θα σου με έχουν ερωτήσει να είμαι έγκυος. Και εμένα. Και κάθομαι έτσι. Και σκέφτομαι να εκμεταλλευτώ τουλάχιστον. Να μπαίνω στον ηλεκτρικό και να κάνω έτσι. Α, εγώ το κάνω. Και για να κάτσω. Αλήθεια. Όχι για να κάτσω. Για να μην με κοιτάνε παράξενα. Όχι, για να κάτσω. Κάνω ότι κρατάω εδώ από κάτω. Και μετά με μόβι μαρά στο πρόσωπο έτσι. Και οι άλλες απλά κολυμπούσανε. Και εγώ ήμουν. Βγάζαμε κι εμείς φωτογραφίες. Απλά είμαστε στο νερό. Εμείς ήμασταν. Εσείς εντάξει, το πήγατε ένα βήμα παραπέρα. Και νομίζω θα κλείσω με δύο τέλειες φωτογραφίες. Και νομίζω είναι το hot topic αυτή τη στιγμή στο ελληνικό YouTube. Ποιο είναι αυτό το χέρι. Ποιο είναι αυτό το χέρι. Που κάνεις clickbait με thumbnail. Σε παρακαλώ. Όλοι περιμέναμε να δούμε πρόσωπο και να μας εξηγήσεις. Εν τω μεταξύ, να υπερασπιστώ λίγο τον εαυτό μου για το clickbait. Πες, εγώ ξέρω, μωρέ. Εμένα δεν χρειάζεται. Όχι, όχι, να πω κάτι. Από το thumbnail καταλάβατε όλοι ότι δεν τον δείχνω. Ήταν ξεκάθαρο. Το thumbnail φώναζε, δεν τον δείχνω, το πρόσωπο. Δεν θέλει το παιδί, δεν θέλουμε να το χέσουμε τελείως. Οπότε, αλλά δεν μπορούσα να είμαι και στον ναύπλιο και να είμαι σαν την τρελή που πήγε μόνη της και την τσίπησε η σφίγγα. Η σφίγγα. Οπότε θα πρέπει να ακούγεται κάποιος ότι είμαι με κάποιον, παιδιά. Και να σου πω, αυτός ο κάποιος είναι ο The One. Ο The One. Είναι ο θελώδης έρωτας που λέγει καφετζού. Α, λες να είναι αυτός. Γιατί κοιτάς το δάχτυλό σου, το χέρι σου. Γιατί μου λείπει η βέρα όταν δεν τη φοράω. Α, δεν, τι παντρεύτηκες. Αυτά ήταν λοιπόν. Ελπίζω να ένιωσες πολύ άβολα με τις φωτογραφίες που διάλεξα. Δεν έχεις δει τη φωτογραφία με το που προσπάθησα να κάνω λέπια. Ναι ρε πούστη μου, πώς το έχασα αυτό. Λοιπόν, Μάρα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για το πρώτο επεισόδιο του Pool Party. Ήσουν εξαίσια. Αυτό ήταν το thumbnail. Έχουμε κάνει κι άλλο ένα βίντεο στο κανάλι της Μάρας που θα ανέβει αύριο, οπότε να πάτε να το δείτε. Εγώ θα σας έχω το link αύριο. Να ξεχάσετε να κάνετε subscribe. Να κάνετε subscribe στα κανάλια μας, να μας πατήσετε και στις δύο like. Θες να πεις κάτι, μου πέφτει το μαγιό, δίνομαι σιγά σιγά. Ναι, θα γίνει ξέφρενο πάρτι μόλις το κλείσουμε. Αυτά από μας. Bye! Ωραία, για να δούμε πώς βγήκε. Αν δεν βγήκε καλή. Αχ, είναι η πρώτη, ρε! Το ξέχασα!